2004 έδωσε μία συνέντευξη και μίλησε και για το Dream Show και είπε ότι τότε με μεγάλο παράπονο και πραγματικά να μας πεις τι θυμάσαι, Ανδρέα. Θυμάμαι τα πάντα, δεν ξέρω τι... Γιατί βρήκες άνθρωπο να μην θυμάται τώρα. Συγγνώμη, δεν ξέρω το θέμα, δεν ξέρω ποιο είναι το θέμα, δεν ξέρω την αστερόσκονη, τι συνέβη και αυτό. Είπε ότι με έβγαλαν άχρηστο ο Νίκος Απέργης. Ο Νίκος Απέργης, μπράβο, ήταν στο Dream Show. Δεν ξέρω το θέμα, γι' αυτό λέω. Αλλά αν είναι Dream Show, μπορώ να απαντήσω όποιος έχει απορία. 2006 πήγες στο Dream Show. Τι θα συμβούλευες σε ένα μπιτσιρικά καλλιτέχνη, ένα Νίκο Απέργη του 2024 που σκάει με αγάπη, με τρέλα για το τραγούδι? Τι να κάνει? Αν αγαπάει αυτό που κάνει, δηλαδή το τραγούδι και τη μουσική, να επιμείνει εκεί πέρα, να μην ακούει τίποτα, ειδικά να μην ακούει ειδικούς σε εισαγωγικά, γιατί γεμίσαμε από ειδικούς σε αυτό το χώρο που δεν ξέρουν την τύφλα τους οι άνθρωποι. Εμένα τότε στο Dream Show, επειδή το ανέφερες, η Κριτική Επιτροπή με είχε βγάλει, ενώ πήγα και πίστευα ότι είμαι καλός, με είχαν βγάλει, ας πούμε, μέτριο προς άχρηστο. Γιατί αποδείχτηκε μετά την εκπομπή ότι ήθελαν να προωθήσουν δικούς τους ανθρώπους. Κάποιοι κάνανε σχέσεις με παίχτες εκεί μέσα στο παιχνίδι. Τελικά ο χρόνος απέδειξε ότι αν κάποιος όντως το αγαπάει, προσπαθεί να γίνει καλύτερος, προσπαθεί να πει καλά τραγούδια, να γράψει καλά τραγούδια, κάποια στιγμή δικαιώνεται. Όχι ότι αυτή τη στιγμή έχω γίνει κάτι super wow, αλλά σκαλοπάτι, κάθε χρόνο με βλέπω λίγο πιο ψηλά, ας πούμε. Αυτός είναι εμένα ο σκοπός μου και όπου φτάσει. Η Κριτική Επιτροπή τότε προσπαθούσε να τον βγάλει άχρηστο. Όχι. Η πρώτη μου αντίρρηση είναι αυτό. Να πούμε λίγο ποια ήταν η Κριτική Επιτροπή, γιατί ήταν ο Ηλίας Ψινάκης, η Ναταλία Γερμανού. Στο ένα, είναι το πρώτο Dream Show. Ωραία, θα το βρω. Αντρέα, μίλα, θα το βρω εγώ. Ναι. Ο Βαγγέλης ο Περής ήταν, νομίζω. Έχει υπάρξει ο Γιάννης ο Σπανός, έχουν υπάρξει διάφοροι. Τώρα, επειδή είμαστε ανάμεσα στο 1 και στο 2, για ψάχτω, σε παρακαλώ πολύ, για να μην λέμε ονόματα. Λοιπόν, επειδή τον Νίκο τον θυμάμαι, και τώρα που τον είδα κιόλας, τον έχω μπροστά στα μάτια μου. Εγώ με πολύ ελάχιστες εξαιρέσεις, και δεν θέλω να αναφερθώ σε ονόματα, στα οποία συμφωνούσα απόλυτα. Έχω δηλαδή μια κοπέλα η οποία δεν άξιζε και έφυγε και πολύ γρήγορα. Ο Νίκος δεν άντεξε πολύ, γιατί ήταν διαγωνιστικό, γιατί αυτό η Κριτική Επιτροπή δεν τον είπε ποτέ αυθεντία. Προφανώς δεν του άρεσε η κριτική. Να τον βγάλει άχρηστο ήταν πέραν της λογικής, πέραν της νοοτροπίας, δηλαδή ακόμα και 1-2 εντός εισαγωγικών, γιατί άχρηστος δεν είναι κανένας, περνάγανε από οντισιόν. Αλλά αν θεωρητικά, σαν χοντρή κουβέντα, υπάρχει το άχρηστος, δεν αρθρώθηκε ποτέ. Ποτέ δεν υπήρχε αρνητικό κλίμα. Έχεις την Επιτροπή. Ότι εμένα με βγάζανε άχρηστο γιατί περνούσαν τους δικούς τους ανθρώπους. Ένα. Αν τον βγάλανε άχρηστο, για πες. Ήταν ο Σπανός, ο Ψινάκης, η Ναταλία και ο Σπυρόπουλος. Ναι, μετά ήταν οι άλλοι που έλεγα. Ναι, άφησε βέβαια υπονοούμενο ότι η ευνοϊκή μεταχείριση των άλλων διαγωνιζόμενων είχε να κάνει με τις δημόσιες σχέσεις, ας το πω έτσι. Ανάμεσα στην Κριτική Επιτροπή και στους διαγωνιζόμενους. Ναι. Στον προκείμενο κύκλο δεν νομίζω ότι ο Ψινάκης επέλεξε κάποιον για να τον προμοτάρει. Ναι. Άρα δεν αναφέρεται στο Ψινάκη, αν και πάντα το μάτι του Ψινάκη ήταν το μάτι του μάνατζερ. Δηλαδή έτρεχε το μάτι του και είχε κάνει ένα διακανονισμό με τον ιδιοκτήτη του καναλιού, ότι αν κάτι μ' αρέσει, εγώ θα το πάρω. Να το τρέξει. Είχε πει. Ναι. Το οποίο δεν το ήξερα, το έμαθα εκ των υστέρων. Όπως ήταν και ο Μαρτάκης, γιατί νομίζω στο ίδιο ήταν. Στο άλλο ήτανε. Ναι. Με τον Νίκο τον Οικονομόπουλο και τα λοιπά. Ναι. Και τον... μπας περιπτώσει. Λοιπόν, ποτέ δεν τον είπαν άχρηστο. Τώρα, αν η κριτική δεν ήταν πλουσιοπάροχη απέναντί του, αυτή ήταν η άποψη της Κριτικής Επιτροπής. Τώρα, αν εκ των ενόντων θεωρεί ότι κάποιοι από την Επιτροπή με κάποιον παίχτη ή παίχτες είχαν μια ιδιαίτερη σχέση, αυτό δεν αναιρεί. Δηλαδή, αν εγώ είχα δει ότι οι άνθρωποι της Επιτροπής έχουν στοχοποιήσει κάποιον και είναι εναντίον τους,
θα το είχα κάνει κούγκι εκεί μέσα. Σας διαβεβαιώνω, ιδιαίτερα όταν αφορά συμμετέχοντες. Έχω υπερευαισθησία αν αφορά τα παιδιά, τους συμμετέχοντες και αυτά. Γιατί ξέρω ότι βρίσκονται στη δυσκολία, αυτοί κρίνονται και δεν μπορεί να έρχεσαι εσύ, ας πούμε, έχεις την κριτική σου να κάνεις ευγενική κριτική. Δεν σ' αρέσει, μπορεί να το πεις ευγενικά. Δεν μπορεί να το πεις του άλλου γιατί τραγουδάς. Και όποιος το έχει κάνει, έχω τσακωθεί με ανθρώπους που κάνανε τέτοιες κριτικές. Δεν το είπε προσωπικά. Τον Νίκο Μουρατίδη, επί Fame Story, έχω τσακωθεί που είναι κάθετος ο Νίκος. Σωστός, αλλά κάθετος. Έχω τσακωθεί. Πόσες φορές έχουμε ακούσει ιστορίες. Εγώ δεν έχω τσακωθεί ποτέ. Υπερταλαντούχους. Άρα δεν τον χτύπησε κανένας. Από ανθρώπους υπερταλαντούχους, ότι εμένα μου λέγανε ότι είμαι άφωνος και εν τέλει να μιλάμε για ένα τέρας της μουσικής καριέρα. Ο Νίκος έχει κάνει φοβερή καριέρα, κομμάτια έχει γράψει. Ήμουνα και το Σάββατο και τον είδα στο Ποσειδόνι μέχρι τις 6 το πρωί. Είναι το πράγμα. Ναι. Τώρα, μπορεί και αυτό να τον έκανε πιο δυνατό και να προχωρήσει. Επειδή η Ναταλία μετά από την εκπομπή, γιατί στην εκπομπή ήταν κλεισμένη αυτή μέσα, δεν μπορούσε να συμβεί κάτι. Έκανε σχέσεις με το φίλο μου, το Θάνο τον Τζάνι. Το έχουμε πει τόσες φορές. Δεν λέω ναι. Καλά, όχι θάρρος κάποιου. Θα πω κάτι, δεν βγήκε ο Τζάνις πρώτος. Ναι, σωστά. Δεν νίκησε, σωστά. Και δεν ήταν και στον τελικό ο Τζάνις. Δηλαδή να βγει δεύτερος. Διαφημίσεις. Ευχαριστώ πολύ.